Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου Frivolia GR. Με λένε Ναταλία και χαίρομαι πάρα πολύ που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Όπως βλέπετε, κάθομαι στο εργαστήριό μου. Μόλις τελείωσα δουλειά έφτιαξα αυτό το ωραίο και όμορφο κολιέ. Επιτέλους έφτιαξα και κάτι για τον εαυτό μου, γιατί όπως ξέρετε ο Τσαγάρης πάντα χωρίς παπούτσια, δηλαδή ξεπόλυτος, και σήμερα ο Τσαγάρης, δηλαδή εγώ, πήρα αυτό το όμορφο δώρο για τον εαυτό μου. Στο προηγούμενο βίντεο σας έχω κάνει παρουσίαση για τα κολιέ ίδιου τύπου με πλεκτό κορδόνι από ψηλές χάντρες και στη συνέχεια συμπλήρωμα με χάντρες πιο μεγάλες από ημιπολίτιμους λίθους ή κρίσταλα. Και σήμερα θέλω να σας δείξω πώς φτιάχνω αυτά τα όμορφα κολιέ, δηλαδή βήμα-βήμα διαδικασία της παραγωγής αυτού του κολιέ. Ελάτε να τα δούμε μαζί. Για να δημιουργήσω αυτό το υπέροχο κολιέ θα χρειαστώ 4 μεγάλες χάντρες σε σφαιρικό σχήμα, 2 μικρότερες χάντρες σε σχήμα σφαιρικό ταγέ από όνυχα, μεταλλικά στοιχεία σε χρώμα χρυσού, ένα κούμπομα σε σχήμα χάντρας και εργαλεία για κοσμήματα. Επίσης θα χρειαστώ και έναν χάρακα για να μετρήσω μήκος του κολιέ. Αρχικά πρέπει να δουλέψω με τις χάντρες για να μπορέσω να τις συνδέσω μεταξύ τους. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιώ γράνες. Έχω πειράσει τις γράνες από τις χάντρες και έτσι τώρα μπορώ να συνδέσω τις χάντρες μεταξύ τους με ανοιχτούς κρίκους. Αυτό που βλέπετε τώρα, προσπαθώ να συνδέσω 2 χάντρες με ένα ανοιχτό κρίκο. Σφίγγουμε καλά για να μην φεύγουν οι χάντρες και έτσι δημιουργείται ένα στοιχείο και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Όλες οι χάντρες συνδεδεμένες μεταξύ της και στη μέση κούμπομα. Και τώρα περνάμε στο δεύτερο κομμάτι της δημιουργίας κολιέ. Αυτές είναι οι ψηλές ψήρες χάντρες γυάλινες και με αυτή τη βελόνα που βλέπετε Big Eye λέγεται, να περάσω τις χάντρες από κλωστή. Κλωστή είναι βαμβάκι 100%. Τώρα βλέπετε περνάω τη κλωστή μέσα από τη βελόνα. Είναι πάρα πολύ εύκολο με αυτή τη βελόνα, επειδή έχει μεγάλο μάτι. Και έτσι μαζεύω τις χάντρες και περνάω στη κλωστή. Υπάρχουν βέβαια πολλά gadget τα οποία υπόσχονται για να περάσεις τις χάντρες πιο γρήγορα. Εγώ όμως χρησιμοποιώ αυτό το τρόπο, επειδή με αυτό το τρόπο μπορώ να εντοπίζω ελαττωματικές χάντρες και να τις απορρίψω πιο εύκολα. Το κορδόνι μας χρειάζεται μόνο ωραίες και όμορφες χαντρούλες για να είναι ίσιο. Και εδώ ξεκινάει το πλέξιμο. Χρησιμοποιώ βιλονάκι πολύ λεπτό, 0,5 χιλιοστά και το κορδόνι μου θα έχει 6
χανδρούλες κάθε σειρά και ξεκινάω που πλέκω μια αλυσίδα με τις χάντρες, με 6 χανδρούλες μικρές, όπως βλέπετε. Σιγά σιγά και προσεκτικά μαζεύω κάθε χάντρα και είναι 6, εντάξει. Τώρα κλείνω σε ένα κύκλο. Θέλει πολύ προσοχή. Και έτσι κλείνουμε την πρώτη σειρά. Και τώρα σιγά σιγά μία χάντρα πρέπει να πλέξω τη δεύτερη σειρά. Κάθε καινούρια χαντρούλα μπαίνει πάνω στη προηγούμενη. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή να μην χάσουμε καμία χάντρα. Αυτή η δουλειά θέλει πολύ υπομονή και επιμονή. Γιατί οι πρώτες 3-4 σειρές είναι πάρα πολύ δύσκολες, γιατί δημιουργείται μία βάση και το μελλοντικό κορδόνι. Οπότε προσέχουμε πάρα πολύ, σφίγγουμε καλά κάθε πόντο. Εδώ βλέπετε έχω προχωρήσει αρκετά, φαίνεται το κορδόνι και τώρα αυτή τη στιγμή πλέκω πιο εύκολα, γιατί ήδη υπάρχει βάση και η δουλειά μπήκε σε ένα ρυθμό. Όπως βλέπετε δεν υπάρχει δυσκολία. Εγώ θα χρειαστώ 28 εκατοστά για να γίνει το κολιέ. Ωραία. Το κολιέ μου είναι έτοιμο. Τελικά διάλεξα αυτό το μαγνητικό κούμπομα σε σχήμα σφαίρας και είναι έτοιμο για να το φορέσω. Εδώ τελειώνει το βίντεο μας. Αν σας άρεσε το βίντεο, βάλτε μας ένα like. Μπορείτε να γράψετε επίσης κάποιο σχόλιο ή μπορεί να έχετε κάποιες απορίες. Μπορείτε επίσης να γραφτείτε στο κανάλι μας για να έχετε ειδοποίηση για καινούργια βίντεο, για να μας παρακολουθήσετε. Και ας δημιουργήσουμε την ομορφιά μαζί. Γεια σας!